Πάμε Μπιλάρα, πάμε γερά. Έφυγες, πάμε, ωραίος. Ανοίξου πάνω, Μπιλί. Μπράβο Μπιλάρα, μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε Μπιλάρα. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Πολύ ωραίος, πολύ ωραίος. Είναι που φοβάσουνα ρε. Πάμε Πιλιάκο, ωραίος Μπράβο ρε Μπίλι. Τρομερός, μπράβο. Πάμε Μπιλάρα, πάμε γερά. Μπράβο Μπιλάρα. Ωραίος. Έτσι, μπράβο, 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 μπράβο. Πολύ καλός. Πολύ καλός, μπράβο. Αυτός αντί να βρωμίσει ξεπλήθηκε ρε. Ναι. Μπράβο! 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 Πολύ καλός, μπράβο!